Ποιος είναι? Εγώ. Εσύ είσαι. Σε είδανε που μπήκες μέσα. Ήτανε δύο άνθρωποι. Δεν έχει σημασία. Άλλωστε εσύ μπήκες για να μάθεις το καταστατικό. Βγάλε το παντό σου. Μα κάνει κρύο. Θα το κανονίσω εγώ. Βγάλε ό,τι έχεις να βγάλεις. Λοιπόν, εγώ εσένα παιδί μου θα σε διδάξω να γίνεις μέλος. Τι ζέστη που κάνει, Λίγο. Ωραία. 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 Λοιπόν, το πνεύμα και η ηθική, παιδί μου, πολύ ζέστη. Πολύ. Ωραία. Ωραία. Το πνεύμα και η ηθική, παιδί μου, είναι ένα σύλλογος. Ένα με στεναχωρεί, ρε Κοσμά. Τι? Ότι θα γίνουμε χειμωνιάτικα παγωτό. Πω, και δεν το σηκώνω και το ύπεθρο. Κάντε τώρα να βρίσκεις δωμάτιο για ναριάτικα. Και βερεσέ. Το τηλεσκόπιο. Να του τα κουμπίσουμε. Ενέχειρο. Και τι να το κάνει το γυαλί ρεσινό. Να πάει για αυτά πόδια. Θα του τη ρίξω και τώρα αμέσως. Όχι, δεν κάνει τώρα. Έχει πρόσωπο μέσα. Του την έριξα. Τι είναι, τι συμβαίνει? Μπορούμε να σου πούμε δύο κουβέντες εμπορικές. Τέτοια ώρα όχι, γιατί μελετάω. Μα είναι ανάγκη, κυρία Σάχο μας. Δεν παίρνει αναβολή το πράγμα. Όχι μέσα, όξο. Μέρια σε βράχια να διαβώ. Έλα εδώ. Γεια. Πρώτον, πώς μπήκατε? Εγώ μελετούσα. Να. Οπα, Τι είναι? το σύγγραμμα. Φέρ' το εδώ, δικό μου είναι. Μα, φοράς και τέτοιο. Να λείπουν οι μορφασμοί. Σας ακούω. Άκου, κυρία Ζάχο. Αποφασίσαμε να σ' αφήσουμε ενέχειρο το κιάλι. Εμάς είναι όργανο της εργασίας